Οι μαμάδες μας. Υπάρχει κάτι αγαπημένα εκνευριστικό με τις μαμάδες μας. Τις περισσότερες φορές έχουν δίκιο. Δεν τους το λέμε ποτέ. Ούτε και το περιμένουν. Γεια σας. Όση ώρα περιμένετε, μου είπε η κόρη σας να δείτε αυτό. Βάλτε λίγο τα ακουστικά. Μαμά, Μανούλα, ακούς? Τώρα θα απορρείς τι είναι αυτό που βλέπεις. Λογικά τώρα έχεις ξαφνιαστεί. Θυμάσαι όταν ήμουν μικρή, που τσακωνόμουν με την αδελφή μου και μας έλεγες «Κορίτσια, μην τσακώνεστε». Πάντα μου έλεγες ότι η εγκυμοσύνη είναι το πιο όμορφο ταξίδι. Θυμάσαι τότε που ήθελα να σπουδάσω ψυχολογία και εσύ μου έλεγες να διαλέξω οτιδήποτε άλλο θέλω εκτός από αυτό? Τότε θεωρούσα πως ήσουν απλώς υπερπροστατευτική. Η μαμά παρακολουθούσε λέγοντάς μου συχνά ότι είμαι ξεροκέφαλη, ότι πρέπει να δέχομαι βοήθεια. Ή συμβουλές κάποιες φορές. Αλλά ξέρεις κάτι, μαμά, είχες δίκιο. Ήσουν η πιο cool μαμά του κόσμου. Είχες απόλυτο δίκιο. Τα παιδιά θέλουν μόνο αγάπη. Μαμά, είχες δίκιο. Τώρα που μεγάλωσα, συνειδητοποίησα ότι το να λέμε σ' αγαπώ στους ανθρώπους που αγαπάμε είναι ό,τι καλύτερο. Για όλα αυτά, μαμά, είχες δίκιο που μου έδωσες την έμπνευση να γίνω κι εγώ μαμά. Ελπίζω τόσο καλή όσο κι εσύ. Τελικά, μαμά, ήταν η καλύτερη συμβουλή που θα μπορούσες να μου έχεις δώσει ποτέ. Μάλλον αν δεν ήσουν εσύ δεν θα είχα κάνει τίποτα. Οπότε θέλω να σου πω κάτι που αισθάνομαι ότι πρέπει να ακούσεις. Μαμά, έχεις δίκιο. Σε ό,τι έλεγες, είχες δίκιο. Μαμά, είχες δίκιο. Μαμά, έχεις δίκιο. Μαμά, είχες δίκιο. Φέτος, στη γιορτή της μητέρας, κάντε της το πιο πολύτιμο δώρο. Πείτε τη δική σας αλήθεια. Το δικό σας «Μαμά, είχες δίκιο».